Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Εγώ είμαι ο Βάγκος. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο NBA 2K14 με Μπαρτσελώνα και Ρεάλ. Ξεκινάει. Εγώ είμαι Μπαρτσελώνα και Ρεάλ. Κοιτάξτε, έχουμε την μπάλα, μια καινούργια μπάλα. Θα δώσουμε στον Ντόμιτς. Ο Ναβάρο δεν το έβαλε. Έφυγε. Χάσαμε, είχαμε ένα turnover. Το έχασε από το μισό πόντο. Μέσα! Βάλαμε ένα τρίποντο και έληξε το πρώτο σκέλος. Είναι το πιο γρήγορο παιχνίδι που θα παίξουμε. Είδατε, έχω βάλει 3 πόντους και είμαστε στο δεύτερο ημίχρονο, φανταστείτε. How about the help on the drives and rotations? I mean, they've really been in sync as a unit. Outside for Rodriguez. Fernandez. Όχι, το έβαλε τρίποντο κι αυτός. Έχω μια ωραία μπάλα, τη βλέπετε, the money ball. Καλάθηκε φάουλ. Yes! Πάμε, θα τα βάλει. Όχι, δεν το βάλε. Δεν πειράζει όμως, πάμε γρήγορα. Άμυνα. Man to man. Λέω και εγώ θα το βάλει. Μέσα! Το βάλε. 7-3 νικάω. Είναι 10 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, φανταστείτε. Είναι το πιο γρήγορο παιχνίδι που έχω παίξει. Ω, ταπίδι! Όχι! Είδατε! Παραλίγο να μπει. Πάμε. Half time report. Και ξαναπάμε στο παιχνίδι μας. Πάμε, εμείς τώρα έχουμε μπάλα. Κάναμε ένα λάθος. Τάπα! Κι άλλη δεύτερη. Ναι! Τόμιτς, ο Άντριου Τόμιτς είναι πάρα πολύ καλός. Τη Ρεάλ την έχουμε σκίσει από εδώ. Πάμε. Αυτός ο Γιούλι είναι πάρα πολύ καλός. Όχι! Μόνος του ήταν, το έβαλε. 15 δευτερόλεπτα έχουμε. Ο Ναβάρο ένα τρίποντο. Για να το βάλει. Όχι. Μόνο εγώ τα βάζω αυτά. Έλα τώρα. Έλα. Για πάμε για το δεύτερο, το τελευταίο.
Both sides coming to play. Πάμε 5 λεπτά. Here is Huey. Doubled by Morbeck. Κλέψαμε την μπάλα και τώρα θα πάμε. Here's Burgess. Ένα ωραίο alley-oop. Lay-up. Puts them one step closer to the W. If they're not there already, Steve, that's a tremendous all-around game of basketball they play. Gives it to Fernandez. Intense shot. Κι άλλη τάπα. The pass to Navarro. Burgess. Pass it to Mike. Three-pointer. Όχι. No luck. Παρά λίγο να μπει. Here is Fernandez. Probably time to just say it, guys. This game is over. I think you're right on target there. Miritic's shot is off. Boy, we don't see that too often. No defender on him, and he just clanks the open jumper. There's Tomic, and it's blocked by Miritic. Ένα δευτερόλεπτο έχουμε. Here's Rodriguez. Off on that one. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας. Performances